Γεια σας gamers, Billy εδώ και σήμερα θα παίξουμε Skywars μαζί με τον Greek Gamer. Ένα καινούριο. Γεια σας! Έχουμε κάνει άλλο ένα βίντεο με τον Βασίλη. Με τον Billy. Λοιπόν, και μπορεί να είμαι και για πολύ καιρό μαζί σας. Μαζί βασικά με τον έλα, Βασίλη. πετέστε το τι με θα μου έκανα. Λοιπόν, παίρνουμε. Παίρνουμε Skywars. Μπήκα στο χιονίσω σε κάτι τέτοιο. Μπήκα και εγώ στο ίδιο, εντάξει. Δεν είμαστε δίπλα, νομίζω, ναι. Θα συναντηθούμε με Meet, εντάξει. Ξέρεις με το Meet. Και αυτός... Το Meet ξέρεις που είναι. Θα προχωρήσεις, θα πας σε εκείνο και το νησί. Και μετά είναι πίσω. Εντάξει. Εντάξει. 4 τσέστα είναι σε αυτό. Σε αυτό. Τι λες, 2 είναι. Όχι, έτσι μου έχεις πει, ήταν 4. 2 ήταν. Αλλού ήταν 4. Στο app ήταν 4. Λοιπόν, bow. Πήρα bow. Πήρα πολλά blocks. Πάρα πολλά blocks. Οκ, πήραμε και πολύ, δεν το θέλουμε. Θα πάω γρήγορα εγώ μύτη. Πήραμε κάτι σπάθεια να πούμε, για να πολεμάμε. Πήραμε αυτό και αυτά και φύγαμε. Έχω 2 diamond chest plate. Εγώ έχω ένα, δεν πειράζει. Λοιπόν, τη φορά και αυτό και είμαι έτοιμος, έφυγα. Ο άλλος έχει bow. είναι MLG. Ναι. Εντάξει, είσαι τυχερός. Εγώ έχω bow όμως. Ελπίζω να με έριξει κανείς με arrow. Εγώ έχω sword diamond. Εγώ έχω ένα iron axe. Ο άλλος δεν νομίζω να έχει bow. Πάω σε αυτό που είναι λίγο πριν το meat. Σε αυτό που είναι λίγο πριν το meat υπάρχει τέτοιο. Υπάρχει chest. Δεν νομίζω. Εγώ θα πάρω και μερικά πολλά blocks εδώ πέρα. Θα το βάλουμε, μην γίνει καμία χαρά και πέσουμε. Okay. Θα κάψω και λίγο από εδώ πέρα. Να έχω. Αν και έχω 16 κάτι εκεί κορμούς. Πήρα τρόπο για getting good. Οκ, πήρα αρκετούς κορμούς. Φτιάχνουμε και αυτό. Έχουμε και ένα stack από εδώ. Είμαστε καλοί. Όπα, εσύ είσαι! Ναι. Μπερδεύτηκα. Έχεις κανένα κανένα να μου δώσεις? Νομίζω έχω. Όχι, δεν έχω. Έχω τέτοιο. Μπότες είναι αυτές. Λοιπόν. Diamond boot, για δώσω. Να θα δώσω. Θώρακα δεν έχω. Να σου δώσω κάτι καλύτερο νομίζω. Όχι, δεν έχω. Άρος έχεις? Έχω αφού. Εσύ έχεις κάτι να μου δώσεις? Όχι, δεν νομίζω. Άρος έχω. Άρος, το φέρτα. Πρέπει να βρω το μποτάκι, ωραία. Φέρε Άρος γιατί έρχεται ο άλλος εδώ. Να το ρίξουμε τον bow. Ωραία. 12 άρος. Ελά, τα πήρα. Λοιπόν, τώρα. Ας το λέμε να έρθει. Πού είναι το meat? Εδώ, κοίτα λίγο. Εδώ πέρα. Εκεί πέρα που σημαδεύω. Έχει το άλλος, γιατί δες. Πες εσύ να σου είναι ο άλλος και να μην το κατάλαβα. Φίλε, όχι, νάτος εκεί. Έχει έρθει υποτίθεται. Πες, έπεσε. Μου έπεσε μόνος του. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε με meat. Να πάμε να σκοτώσουμε έναν προ που ήταν εδώ πέρα. Έπεσε. Έπεσε. Έπεσε μόνος του. Έχει καλή άρμα, έχει και παντελόνι. Όσο έτσι, γιατί που δεν γίνεται να είναι shift τόση ώρα ή κάτι. Να το meat. Τώρα μου φάνηκε. Από εδώ δεν πάω, καλά δεν πάω. Πες μου να με συμμετέψεις κάτι με τον bow ή πότε φτάνω. Φτάνουμε λίγο. Να πάρω ύψος. Ναι. Φτιάξει μου σκαλάκι παιδί, δεν έχω μπλοκ. Οκ. Περίμενε. Κάνε πίσω. Έλα. Κάτι για σπαθί καλό. Έλα ρε βλάκα. Με σε έριξα. Sorry. Έλα ρε βλάκα όμως. Κατά λάθος. Πάω να σκοτώσω αυτόν. Όλοι οι μπάκια νομίζω παίζουν σε αυτό το σέρβερ. Βλάκα τώρα, έλα. Sorry. Ναι, sorry. Ναι, άμα είναι να σε ρίχνω και εγώ σε κάθε φορά που παίζουμε. Κάθε φορά, παιδιά, που παίζουμε. Όλοι full diamond. Μπράβο. Κάθε φορά που παίζουμε, με ρίχνει. Κατά λάθος. Άμα είναι να σε ρίξω κι εγώ, ρε βλάκα. Εγώ κατά λάθος έριξα. Έλα, κι εγώ θα σου πω κατά λάθος.
Και εσύ με έχεις ρίξει. Εγώ σε είχα ρίξει. Ναι, δεν υπήρχε άλλος εκεί πέρα. Υπήρχε. Δεν υπήρχε. Υπήρχε, αφού δεν ήσουν ο Βίκτορ. Ναι, εντάξει. Εκεί πέρα ήξερα ότι υπήρχε άλλος. Εγώ εκεί δεν το ήξερα. Την άλλη φορά που παίζαμε. Εγώ κατά λάθος έριξα. Φάτονα, ρε. Μπορώ. Όχι εσύ, στον άλλο τον. Νίκησα. Έχασες. Νίκησα. Ξέρω, σκότω τώρα. Πάμε. Δεν έβγαλε ότι νίκησες πάντως στο chat. Δεν με νοιάζει, καλά πάμε κι άλλο. Πάμε κι άλλο. Περίμενε. Εγώ έπεσα στο πάρκο κατά λάθος. Άμα δεν δεις μια κότα, εγώ είμαι. Λοιπόν, Άμα δεις μια κότα στη λίμνη, εγώ είμαι. αυτό είναι το τελευταίο μου. Ο game. Nasty. Okay. Έλα, πάμε. Μπες. Με βάλε απ' έξω, έτσι. Λοιπόν, διακόπτουμε για λίγο το βίντεο και επιστρέφουμε μόλις μπούμε στο τζάμι το κλουβί αυτό το πράγμα. Επιστρέφουμε. Και επιστρέψαμε. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε είμαστε μέσα στα κλουβιά εδώ πέρα και είμαστε στο αγαπημένο map. Από ό,τι βλέπετε, μου αρέσει πολύ αυτό το map γιατί είναι μικρά τα νησάκια. Έχουν 3 chest και είναι πολύ κοντά το mate. Και μπορείς να δεις και από ό,τι βλέπετε το Greek Gamer είναι εκεί. Άτος, εκεί. Σπάσε το από κάτω στο μπλοκ. Okay. Λοιπόν, και ξεκινήσαμε. Όπερα Diamond Axe, ωραία. Εγώ έχω 25 άρα. Ωραία, άμα βρεις bow το θέλω. Please. Έχω 16 άρους εγώ. Wow. Βρεις bow. Όχι, κοιτάξτε. Πού να δω, διπλό είμαστε. Διπλό είμαστε τώρα. Black. Θα βρήκα και το άλλο. Έχει τέτοιο. Wow. Οκ, δεν πειράζει. Πάμε! Είμαι σχεδόν full diamond. Μόνο boots diamond θέλω. Εγώ έφυγα για mate, εντάξει. Εγώ θέλω αρκετά. Λοιπόν. Τι boots έχεις? Gold. Έχω chain. Μόλις φτάσω στο mate επιστρέφουμε. Έχω chain. Γεια σας παιδιά, επιστρέψαμε. Λοιπόν. Πάω σε σένα βασικά. Okay. Βλέπω ένα. Έρχεται προφανώς σε σένα, νομίζω. Το ρίχνω. Τον έριξα. Ήταν team αυτή, ρε. Τους έριξα. Έχεις άλλα diamond πράγματα. Νομίζω έχω ένα diamond axe, άμα θες. Όχι, diamond. Πανοπλία. Γάμο το γιατί κόλλησε. Έλα, γάμο το γιατί κόλλησες. Οκ. Τέλος. Εσύ αυτός πηγαίνει απέναντι με τα... Ναι. Έχεις diamond κράνος και... Ναι, εγώ είμαι αυτό. Okay. Έχουμε μείνει εμείς οι 3. Είναι ένας που έχει diamond σπαθί εκεί πέρα. Θα το χτυπάμε τα βέλη. Να το χάσω ζωή. Έλα. Κάνε δεξιά αριστερά για να μην τον πετυχαίνω. Εγώ όμως τον πετυχαίνω. Αυτός ωραία πηγαίνει από νησί σε νησί. Τον έχω. Αμάν, μου ξέφυγε. Έλα και σε mid να πάρεις, έχεις bow. Είσαι mid. Εντάξει, τώρα είμαι full diamond, ναι. Ωραία, και εγώ είμαι full diamond. Έχω πάρε bow. Πού έχει? Έχει εδώ πέρα ένα, πάρ' το. Σε αυτό που είναι ανοιχτό. Σε αυτό που είναι ανοιχτό το θες. Πάρ' το. Σου βάλω ζω και arrows, λίγα. Έχω 36. Α, το τα παίρνω. Okay. Έτοιμος. Ρίχτου, είσαι. Με έριξε. Δεν το πήρε χαραμπάρι. Ούτε εγώ. Πουλά. Όχι, με έριξε. Όλα ρε φίλε, με έριξε. Λοιπόν, αυτό το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάτι να like. Θα ρίξουμε άλλο ένα με μένα. Ναι. Λοιπόν, αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε. Κάτι να like άμα σας άρεσε. Subscribe άμα είστε καινούργοι. Και γράψτε τις ερωτήσεις άμα έχετε κάποια στα comment. Λοιπόν, γεια σας παιδιά.